αγαπητοί ακροατές του Θέματα Περιανάλυσης Podcast, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Είμαι η Αλεξάνδρα Θανασάκου και σήμερα θα ήθελα να σας δώσω μερικές συμβουλές, ώστε να έρθετε ακόμη πιο κοντά στην προαγωγή την οποία ονειρεύεται ο καθένας μας. Για πολλούς η προαγωγή είναι συνυφασμένη με το οικονομικό κομμάτι, το οποίο εννοείται ότι είναι κάτι θετικό. Ωστόσο, όλοι μας έχουμε κάποιους στόχους στη ζωή, στόχους επιτυχίας, εξέλιξης, ανάληψης ευθυνών, οι οποίες με τη σειρά τους ευθύνες μας κάνουν να νιώθουμε πιο γεμάτοι. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι όντως παίρνουν προαγωγή, μιας και που τα χρόνια προϋπηρεσίας περνάνε και η εξέλιξη έρχεται, όμως τον πραγματικό lead, τον πραγματικό manager, τον κάνουν κάποια χαρακτηριστικά. Και πρακτικά γι' αυτό γίνεται όλη η συζήτηση, ότι κάποιος για να είναι leader έχει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και διαφοροποιείται από το λεγόμενο αφεντικό, υπεύθυνο, supervisor, κουλπού. Συνεπώς, κάποια tips τα οποία πιστεύω δείχνουν το ότι ο άνθρωπος έχει το lead κομμάτι μέσα του και είναι έτοιμος για προαγωγή, είναι τα παρακάτω. Παιδιά, μην περιμένετε ποτέ κάτι να συμβεί. Πάντοτε πρέπει να παίρνετε πρωτοβουλίες και να κάνετε πράγματα, να υλοποιείτε ιδέες, μιας και που όλα αυτά σημαίνουν ότι πρώτα απ' όλα κάνετε κάτι που σας αρέσει, έχετε την καινοτομία μέσα σας, τη δημιουργικότητα και αυτό το περνάτε και στους άλλους. Εννοείται, παίρνοντας την πρωτοβουλία να κάνουμε διάφορα πράγματα, τα περισσότερα μπορεί να πάνε καλά, να είναι επιτυχή, όμως δεν σημαίνει ότι αυτό θα συμβαίνει πάντα. Συνεπώς αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Δεν θα είμαστε από αυτούς τους ανθρώπους που ρίχνουν την ευθύνη στους άλλους για να σωθούν. Γιατί αυτό δεν είναι ένα δείγμα ενός leader. Άρα αυτή η προαγωγή ίσως είναι κάτι το οποίο δεν θα έρθει σύντομα. Βέβαια, όπως είπαμε και πριν, ας μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ήδη αυτές τις θέσεις, όμως ο πραγματικός τους ρόλος, η πραγματική τους προσωπικότητα δεν είναι να είναι leader. Είναι απλά να είναι σαν ένα αφεντικό, σαν κάποιος που απλά τον βάλανε και κάνει τη δουλειά του και θέλει να τελειώνει και αυτό ήταν. Επόμενο tip είναι να μην παραπονιέστε ότι έχετε έλλειψη καθοδήγησης και κατεύθυνσης. Να είστε οι ίδιοι η κατεύθυνση, η καθοδήγηση την οποία χρειάζεστε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, μιας και που το να είσαι ικανός να δημιουργήσεις το δικό σου μονοπάτι είναι πάλι ένα δείγμα leadership. Έπειτα, το να μπορείτε να παίρνετε κάτι σύνθετο και να το σπάτε σε πιο μικρά κομμάτια, τα οποία τα συζητάτε και τα μοιράζεστε με τους άλλους, ώστε να συνεργαστείτε, πάλι αυτό είναι ένα κομμάτι πάρα πολύ σημαντικό και ένα χαρακτηριστικό ενός πραγματικού leader. Εάν βλέπετε τους συναδέλφους σας να εξαρτώνται από εσάς και κυρίως να στηρίζονται από εσάς, να το θέσουμε καλύτερα, τότε αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα. Άρα και πάλι είστε πολύ κοντά σε αυτό που λέμε το να πάρετε προαγωγή και να γίνετε leaders. Όσον αφορά το κομμάτι των λύσεων, και πάλι δεν θα πρέπει να περιμένετε τις λύσεις να έρθουν μπροστά σας ώστε να τις υλοποιήσετε. Πηγαίνετε στον manager σας ή στο lead σας με πιθανές λύσεις, συζητήστε τον τρόπο σκέψης σας, δώστε προτάσεις και έπειτα υλοποιήστε αυτή την απόφαση που πήρα. Τέλος, το να είστε ικανοί να παίρνετε έτσι λίγο mental load από τους πιο senior από εσάς, δηλαδή να βρίσκετε μια λύση, είναι ένα ξεκάθαρο κομμάτι εξέλιξης. Συνοψίζοντας λοιπόν, το να πάρει κάποιος προαγωγή είναι ένας συνδυασμός διαφόρων πραγμάτων, αλλά κατά κύριο λόγο έχει να κάνει σε σχέση με την προσωπικότητα του εργαζομένου. Τώρα, αν πάμε στην περίπτωση που κάποιος την πάρει αυτή την προαγωγή, σίγουρα αυτό έχει ως αποτέλεσμα πολλά καινούργια πράγματα να προσθεθούν στο καθημερινό workload. Αυτό θεωρώ ότι είναι κάτι που προβληματίζει σίγουρα κάποιον που κάνει αυτή τη μετάβαση στο ρόλο,
Όμως σιγά σιγά είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται. Και σίγουρα αυτός που είναι γεννημένος πρακτικά να γίνει leader, τουλάχιστον μέσα σε μια επιχείρηση, μέσα σε μια ομάδα, δεν έχει κάποιο πρόβλημα όσον αφορά το μέγεθος της δουλειάς, το workload. Και γι' αυτό και πετυχαίνει και ανεβαίνει όσο πιο ψηλά είναι αυτό δυνατό. Τώρα, για να το πάμε λίγο και σε πιο τεχνικό κομμάτι, κάποιος για να γίνει, για παράδειγμα, senior, χρειάζεται αρκετή εξάσκηση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εδώ δεν παίζει ακριβώς ρόλο τα χαρακτηριστικά του ατόμου, αλλά το πόσο καιρό κάνεις κάποια δουλειά, το πόσα cases έχεις αντιμετωπίσει επιτυχώς και αν γενικότερα προσπαθείς να εφεύρεις καινούργιες λύσεις σε προβλήματα τα οποία κλείνεις αρκετές φορές να λύσεις. Λύσεις οι οποίες πρακτικά κάνουν optimize το task σου και το γενικό solution που προσφέρεις. Τώρα, δεν ξέρω και κατά πόσο κάποιο senior μπορεί να έχει και το innovative κομμάτι των λύσεων, έτσι, γιατί αυτό ίσως είναι ένα χαρακτηριστικό των ανθρώπων, το να είναι καινοτόμοι, όμως σίγουρα η θέληση για να βελτιστοποιηθεί η εργασία και τα καθημερινά task αυτού του ανθρώπου είναι ένα πάρα πολύ καλό σημάδι το ότι πλέον έχει φτάσει σε αυτό που λέμε senior level. Αυτά λοιπόν από μένα. Αυτό ήταν ένα σύντομο επεισόδιο του θέματα περί ανάλυσης. Όμως μαζί συζητήσαμε διάφορα tips τα οποία μας κάνουν τους λεγόμενους leaders, πραγματικούς leaders, αλλά και σε τεχνικό επίπεδο το πώς μπορούμε να πάμε από μία junior ή mid θέση σε πιο senior. Ακολουθήστε μας λοιπόν στο YouTube και Spotify για να μαθαίνετε πρώτοι για νέα επεισόδια. Όπως έχουμε υποσχεθεί, κάθε 2 εβδομάδες και μέρα Τρίτη συζητάμε διάφορα πράγματα, είτε με συνομιλητές είτε μεταξύ μας και θα χαρώ πάρα πολύ αν έχετε προτάσεις για νέα επεισόδια και topics, να τα συζητήσουμε και να κάνω την έρευνά μου ώστε να μπορώ να ανταποκριθώ σε αυτό που θέλετε να ακούσετε. Καλή συνέχεια!